Είμαστε μετανάστες στη Σουηδία όταν ο χειμώνας φαίνεται ατελείωτος και προσπαθούμε να συνηθίσουμε εκείνες τις μικρές και σκοτεινές μέρες. Είμαστε μετανάστες στη Σουηδία όταν βλέπουμε τη ζωή μας να αλλάζει μέσα από τις νέες ευκαιρίες που μας προσφέρει αυτή η χώρα. Είμαστε μετανάστες στη Σουηδία όταν καταλαβαίνουμε πόσο σημαντικό είναι να μάθουμε τη σουηδική γλώσσα ώστε να ενταχθούμε καλύτερα στην κοινωνία. Είμαστε μετανάστες στη Σουηδία όταν νιώθουμε νοσταλγία για τον τόπο μας, αλλά και συνάμα νιώθουμε ενθουσιασμό για το μέλλον που μπορούμε να χτίσουμε εδώ. Είμαστε μετανάστες στη Σουηδία όταν μαθαίνουμε τις παραδόσεις και τις συνήθειές τους, προσαρμόζοντας έτσι την καθημερινότητά μας. Είμαστε μετανάστες στη Σουηδία όταν συνειδητοποιούμε ότι η ένταξη στην κοινωνία χρειάζεται πολύ χρόνο, αλλά κάθε μικρό βήμα μας φέρνει πιο κοντά. Είμαστε μετανάστες στη Σουηδία όταν καταλαβαίνουμε πόσο διαφορετική είναι η κουλτούρα των Σουηδών, αλλά εκτιμάμε τη διαφορετική προσέγγιση στη ζωή. Είμαστε μετανάστες στο εξωτερικό όταν καταλαβαίνουμε ότι η λέξη υπομονή είναι το κλειδί για τη μελλοντική μας επιτυχία. Είμαστε μετανάστες στη Σουηδία όταν μαθαίνουμε να εκτιμάμε τον τρόπο εργασίας των Σουηδών με σεβασμό στην ισορροπία επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Είμαστε μετανάστες στη Σουηδία όταν η κουζίνα μας γεμίζει μυρωδιές γεμάτο Ελλάδα και προσπαθούμε να τις μοιραστούμε με τους νέους μας φίλους.